Να είμαστε εδώ για το τέταρτο βιντεομάθημα με το Interactive Physics. Σήμερα θα μάθουμε πώς να εισάγουμε επιτάχυνση στο Interactive Physics και φυσικά το αντίστοιχο γράφημά της. Όπως βλέπουμε ήδη, στην επιφάνεια εργασίας του Interactive Physics υπάρχει ένα σώμα, υπάρχει ένας μεταβολέας ταχύτητας του σώματος, υπάρχει το γράφημα της θέσης, καθώς επίσης με το μετρητή θέση φυσικά επάνω του και το γράφημα της ταχύτητας με το μετρητή ταχύτητας. Για να εισάγουμε επιτάχυνση στο Interactive Physics πρέπει να βασιστούμε στον δεύτερο νόμο του Νεύτωνα. Επιλέγοντας το σώμα, από το παράθυρο και ιδιότητες θέτουμε στη μάζα του σώματος την τιμή 1. Τότε, σύμφωνα με τον δεύτερο νόμο του Νεύτωνα, η δύναμη και η επιτάχυνση αριθμητικά συμπίπτουν. Στη συνέχεια πηγαίνουμε αριστερά στο μενού εργαλείων και κάπου στη μέση υπάρχει το εργαλείο δύναμη. Κάνουμε ένα αριστερό κλικ πάνω του για να το επιλέξουμε και το εφαρμόζουμε πάνω στο σώμα. Καθώς είναι επιλεγμένο το βελάκι αυτό της δύναμης, από το μενού ορισμό εισάγουμε νέο εργαλείο ελέγχου, την δύναμη Χ, την οποία και μεταφέρουμε σε ένα πιο ευκρινές σημείο. Το μεταβολέα αυτό της δύναμης θα του αλλάξουμε μερικά χαρακτηριστικά. Καθώς είναι επιλεγμένος, από το μενού παράθυρο και εμφάνιση θα του δώσουμε χρώμα πράσινο και το όνομά του θα είναι πλέον επιτάχυνση α. Επίσης, καθώς είναι επιλεγμένος ο μεταβολέας, από το παράθυρο πάλι, αλλά αυτή τη φορά από τις ιδιότητες, θα του δώσουμε μια ελάχιστη τιμή το 0 και μια μέγιστη τιμή το 5. Ο αριθμός των στιγμιότυπων να το βάλουμε 5, ούτως ώστε η επιτάχυνση να αυξάνει κάθε φορά κατά 1. Επίσης, από το μενού αντικείμενο και καθώς είναι πάντα επιλεγμένος ο μεταβολέας της επιτάχυνσης, πλέον από το μενού αντικείμενο και τις γραμματοσυρές επιλέγουμε έντονη γραφή σαν στυλ και μέγεθος 12 και πατάμε OK. Και μεταφέρουμε λίγο πιο αριστερά το μεταβολέα. Στη συνέχεια επιλέγουμε το σώμα μας και από το μενού μέτρηση, επιτάχυνση εισάγουμε το γράφημα της επιτάχυνσης, το οποίο για να χωρέσει λίγο στην επιφάνεια θα το μεταβάλουμε ελαφρώς τις διαστάσεις και καθώς είναι επιλεγμένο από το παράθυρο το γράφημα της επιτάχυνσης, από το παράθυρο και εμφάνιση, καταρχήν θα του αλλάξουμε το όνομα, θα το ονομάσουμε γραφική παράσταση επιτάχυνσης. Επίσης, σαν χρώμα για τη μεταβλητή και το γράφημα θα επιλέξουμε το πράσινο για να ταιριάζει με το μεταβολέα και πατάμε Χ. Το γράφημα της επιτάχυνσης, ενώ εξακολουθεί να είναι επιλεγμένο, από το μενού επεξεργασία πατάμε
αναπαραγωγή. Οπότε βγαίνει ένα αντίγραφό του, το οποίο πατώντας επάνω αριστερά στο βελάκι το άσπρο, 1-2 φορές παίρνει τη μορφή αυτή, και καθώς είναι η μορφή του αντιγράφου του γραφήματος της επιτάχυνσης επιλεγμένη από το παράθυρο και εμφάνιση, ζητάμε να μην εμφανίζεται το όνομά του και το παίρνουμε και το βάζουμε επάνω στο γράφημα της επιτάχυνσης, ώστε να έχουμε και έναν μετρητή επιτάχυνσης. Στη συνέχεια, και καθώς εξακολουθεί να είναι επιλεγμένο το γράφημα της επιτάχυνσης, για να είναι συγκρίσιμα τα γραφήματα μεταξύ τους, θα πρέπει η κλίμακα των χρόνων να είναι κοινή. Βλέπουμε στα δύο πρώτα γραφήματα ότι έχουν κλίμακα των χρόνων από 0 μέχρι 10 σεκόντ. Άρα λοιπόν και στο γράφημα της επιτάχυνσης, από το μενού παράθυρο ιδιότητες, αφού αποεπιλέξουμε τις αυτοματοποιημένες τιμές του ελαχίστου και μεγίστου, στον χρόνο, δηλαδή στη μεταβλητή χ, θα βάλουμε την τιμή 10, και επειδή και στο ψ1 που θα δείχνει την τιμή της επιτάχυνσης, το ψ1, το οποίο επειδή ο μεταβολέας παίρνει τιμή μέχρι 5, να βάλουμε σαν μέγιστο το 5. Επίσης, αυτό που μένει τώρα είναι να συνδέσουμε τον μεταβολέα της επιτάχυνσης με το γράφημα της επιτάχυνσης, δηλαδή το γράφημα της επιτάχυνσης να παίρνει τιμές από το μεταβολέα της επιτάχυνσης. Πατώντας πάνω στο μεταβολέα και επιλέγοντάς τον, από το μενού παράθυρο και ιδιότητες βλέπουμε ότι ο μεταβολέας αποτελεί το input 12. Το Interactive Physics δηλαδή του έχει δώσει το όνομα input 12 και φεύγουμε από εδώ. Επιλέγοντας το γράφημα της επιτάχυνσης και από το παράθυρο και ιδιότητες, βλέπουμε ότι η επιτάχυνση που είναι στη μεταβλητή ψ1 δίπλα της έχει το body 4AH, δηλαδή να παίρνει τιμές από την θέση. Οπότε σβήνουμε το body 4AH και θα γράψουμε το μεταβολέα, το input αγγίλη 12, κλείσιμο της αγγίλης. Τώρα πια είμαστε έτοιμοι για να τρέξουμε την άσκησή μας. Καθώς τρέχει η άσκηση, παρατηρούμε ότι από μόνη της σταματάει την χρονική στιγμή 8 σεκόντ. Πατώντας καθαρισμός, πάμε να δούμε γιατί έγινε αυτό. Αν πάμε στο μενού μικρόκοσμο και στον έλεγχο παύσης, παρατηρούμε ότι υπάρχει μια συνθήκη η οποία έχει τεθεί, η οποία λέει να σταματήσει η εκτέλεση της άσκησης όταν ο χρόνος ξεπεράσει τα 8 σεκόντ, πράγμα και το οποίο έγινε. Εδώ τελείωσε το 4ο μάθημα με το Interactive Physics. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια σας.